Είναι τυχερό. Τι? Δεν ξέρω, εσύ θα μου πεις. Το ύποπτο σε φερλής μωρό. Ο ύποπτα αντιμένος σε φερλής μωρό. Κατεστραμμένο χιούμορ άμαλο. Θα σε ερωτευόμουν μόνο αμέσως σε φερλής ντυμένος μωρό. Σε φερλής ντυμένος μωρό. Δεν το έχεις δει το ρίλο. Όχι, εγώ το έχω δει. Ειρωνικά δεν το έχω δει. Ούτε εγώ, πρέπει να σας το στείλω. Το ούτε ο στείλω, Σάββας. φίλε, μπας και Το έχω δει. Ρε, θα σε ερωτευόμουν μόνο αμέσως σε φερλής ντυμένος μωρό. Ο ύποπτα ντυμένος σε φερλής μωρό. W σε φερλής μπρο, δεν με νοιάζει τα παιδιά. Δεν της διαφωνεί κανείς, δεν πρέπει. Όλες τι ψάει για τέτοιο. Όλοι ρε έχουν κάνει τρέντ να τις φάσει μπρο σε φερλής για το βέο. Actually. Ναι, ναι, bro, έχει κάποια πολύ ακαστία, δηλαδή είναι πολύ hit or miss, αλλά άμα πετύχει, Χαίρομαι πολύ έτσι, οποιοδήποτε. Λοιπόν, μάγκια, σημειώστε το. Πρώτη φορά στη ζωή μου θα χρησιμοποιήσω Fable Catalyst. Fade, Freaking σημειώστε το. τι coffee items είναι, δηλαδή δεν τα χρησιμοποιώ, ρε. Τα σκατώ items. Εν τω μεταξύ εγώ εναντίον τη λαξάζει. Τι είναι αυτό, armor, δεν το θέλω. Η ύποπτα ντυμένη λαξάσια ασπρόθερπη. Σάβα είναι Ο δεύτερος, ύποπτο δεν ντυμένος Obama has been. Obama has been. Loki, όταν είμαι στην Αίγυπτο, να το παίξω σαν land και ο φίλος μου λέει ιερογλυφικά. Πότε το Fable Catalyst. Παιδιά, θα παίξω το game as intended. Όχι. Τι ωραία. Λέγα πού είναι. Ο Λόρενς δεν θέλει να Ούτε καν ξέρω να το αναγνωρίζω, αλλά το βρήκα ρε. Έχω κάνει τουλάχιστον Άιντε, 2 καλά, ώρες μόνο ένας tries θυμίζει, είναι στον δυνατόν. Λόρενς. Έχω πολύ καλό overweight, δηλαδή κάνω 800 damage με 2 χιτάκια. Φίλε, ο Λόρενς είναι πολύ καλό μουσάκι, μόνο που δεν είναι. Είναι λίγο hit or miss. Και όταν είναι hit είναι hit και όταν είναι miss είναι miss. Άσε ρε. Αδερφέ, δεν είσαι σε φερλή. Τρελό take. Μην μιλάς. Ναι, Να σου πω δεν ένα που δεν είναι ποτέ hit, είναι πάντα miss. Είμαι όλος αυτό. Ο Kai Cenat. Μα έπαιξε Elden Ring. Να το χιάσει. Να σου πει. Έλα σλίσω. Χιάζει λάβα ρε. Λόρενς. Δεν θυμάμαι. Το Τον έβαλα εγώ, όλο το θέλεις πάτσε, τον έβαλα. οκ, έζω. Crazy ζω. Ancient Disc. Α, αυτά μάθαμε τα όλα. Είναι εύκολα να πεις.
Το σκότωσα, μπρο. Επιτέλους! Αχ, Παναγία μου. Αχ, Παναγιά μου έφυγε.